άξονες της κοινωνίας, της προόδους και της προκοπής, θεματοφύλακες της Λευτεριάς. Ενώστε τη φωνή σας με τις ιαχές των μαχητών του 40, του αλβανικού έπους, της εθνικής αντίστασης και του Πολυτεχνείου, των πατεράδων και των παππούδων σας. Και φωνάξτε όλοι μεσούρανα. Ποτέ πια πόλεμος, όχι άλλη τάφη. Των πόλεων και των άπαρδων δυνάμεων μας, κάστον της ελευθεριάς και της τιμής. Γεια σας μαχητές του όχι και της εθνικής αντίστασης. Χαίρε ελληνική γη, η Ορδογένα και η Ατομάνα, γη των προγόνων και πατεράδων μας. Ζήτω το αθάνατο έπος του όχι και της εθνικής μας αντίστασης. Το 6ο Γυμνάσιο παρελάβει και τιμά τη σημερινή επέτειο. Οι Αυρίνοι, οι αυριανοί τεχνικοί και επιστήμονες, ενώνουν τα βήματά τους με τους αγωνιστές του 21, τους φαντάρους στα αλβανικά βουνά, τις στρατιές των αγωνιστών της εθνικής αντίστασης και τους αγωνιστές του Πολυτεχνείου, για μια πατρίδα ελεύθερη, προκοπής και προόδου, για ένα λαμπρό και ωραίο μέλλον. Λαμπρό σαν τα αστέρια και ωραίο σαν τη ζωή. Ελεύθερη ζωή χωρίς αλυσίδες και τυράννους. Το κοινό ορόσημο της ιστορίας μας. Ζήτω ο λαός μας, ο στρατός μας, η αεροπορία και το ναυτικό μας και όλα τα σώματα ασφαλείας, οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες.